Κύριε Φλούδα, έχετε το λόγο. Χαριτωμένα μας τα λέει ο κύριος καθηγητής όσον αφορά τον πλουραλισμό στην Ελλάδα. Ακούσαμε και το πολύ ενδιαφέρον ότι η Ελλάς είναι έγχρωμη. Ας κάνουμε και μία μικρή αναδρομή σε θέματα ιστορικά και γεωπολιτικά. Και θα καταλάβουμε το τι ακριβώς μπορεί να συμβαίνει. Τέτοιου είδους ομοιογένεια αυτοπροσδιορισμού δεν υπήρχε στα περισσότερα κράτη της Ευρώπης, στα περισσότερα κράτη του κόσμου. Άρα, είναι λογικό ότι η αποδοχή του ξένου και του αλλόθρησκου θα είναι πάρα πολύ μειωμένη εδώ πέρα. Έρχεται ο κύριος καθηγητής και μας μιλάει για έγχρωμη Ελλάδα και για πλουραλισμό. Κάνω λάθος ότι αυτό το οποίο κάνουμε σήμερα είναι μία από τις ελάχιστες συζητήσεις που έχουν τολμήσει να γίνουν δημοσίως επί του θέματος τα τελευταία 15 χρόνια. Έχουμε μουσουλμάνους στην Ελλάδα. Είναι εδώ το σπίτι τους, εδώ και αιώνες. Και βρίσκονται εδώ πέρα, εδώ και 500 χρόνια, και έχουν 1,2 με 1,5% του πληθυσμού. Τους σεβόμαστε και έχουν τη δυνατότητά τους να λατρεύουν και να έχουν τα τεμένη τους. Καθηγητά Ραμαντάν, εδώ δεν είναι Βρετανία, δεν είναι Γαλλία, δεν είναι Ολλανδία, Γαλλία και Ισπανία. Πρέπει να καταλάβετε ότι εδώ είναι μια εντελώς διαφορετική κατάσταση από αυτά τα έγχρωμα και ενδιαφέροντα τα οποία μας λέτε. Και η κυρία Τριανταφυλλίδου έρχεται με μια περισσή σύνδρομο ενοχής μετά από οικειοκρατικό να μας πει ότι εδώ θα πρέπει να αισθανόμαστε κάποιες ενοχές σαν τα μεγάλα τα αποικιοκρατικά κράτη τα οποία υποτίθεται εκμεταλλεύτηκαν τους Ινδούς και Πακιστανούς και Βορειοαφρικανούς απίκους τους. Εμείς τι χρωστάμε σε αυτή τη χώρα, ποιους από αυτούς τους είχαμε απίκους? Εσείς μεγαλώσατε στην Ελβετία, κύριε καθηγητά, και οι φιλήσυχοι κατοικοί της δεν έχουν συνδυάσει, ευτυχώς οι άνθρωποι, την ημισέλινο ως ένα σύμβολο στερητικό της ελευθερίας τους. Εδώ, μην ξεχνάτε ότι δεν έχουν περάσει ούτε 100 χρόνια που το 50% της μικρής μας χώρας ήταν υπό την κατοχή μιας ξένης αυτοκρατορίας. Όταν βλέπετε ότι ο κόσμος σε μία σφιγμομέτρηση της public issue πριν από μερικούς μήνες λέει οι 2 στους 3 Έλληνες δεν θέλουν Τέμενος, εκεί βρίσκεται η εξήγηση.